Είναι καλό να το υπενθυμίσουμε και πάλι πριν μπούμε σε αυτήν την διαδικασία ξανά. Όσοι προσπαθούν να λύσουν τα ελληνοτουρκικά μόνο μέσω της υφαλοκρηπίδας κάνουν ένα στρατηγικό λάθος. Δεν πρόκειται να κάνουμε απολύτως τίποτα με την υφαλοκρηπίδα γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει πλαίσιο συμβατό με την Τουρκία. Όσοι προσπάθησαν τόσες δεκαετίες να προωθήσουν αυτό το θέμα χωρίς να αντιληφθούν ότι βρισκόντουσαν όλοι σε αδιέξοδο είναι για έναν πολύ απλό λόγο. Είναι ότι δεν υπάρχει πλαίσιο για θέσπιση. Στην πραγματικότητα η υφαλοκρηπίδα είναι ένα δικαίωμα ab initio, δηλαδή είναι εξ αρχής. Από τη στιγμή που υπάρχει ένα κράτος έχει υφαλοκρηπίδα. Το θέμα είναι η οριοθέτηση. Αλλά το πρόβλημα ποιο είναι? Δεν είναι η θέσπιση. Είναι ακριβώς η οριοθέτηση το πρόβλημα. Άρα πρέπει να καταλάβουμε ότι η πιο έξυπνη λύση είναι το θέμα της ΑΟΣ και θα το δούμε στη συνέχεια γιατί βλέπουμε ήδη ότι ακόμα και εκεί που είχαμε κάνει υφαλοκρηπίδα, όπως ήταν με την Ιταλία, στη συνέχεια περάσαμε στην ΑΟΣ και με την Αίγυπτο κάναμε μερική οριοθέτηση ΑΟΣ και βέβαια η Κύπρος έκανε μόνο 3 συμφωνίες σε επίπεδο ΑΟΣ όσον αφορά τις οριοθετήσεις και τη θέσπιση. Η Τουρκία έχει ένα πρόβλημα μεταξύ των 6 και 10 ναυτικών μιλίων. Άρα θεωρεί ότι πρέπει να κάνουμε τα πράγματα μόνο μέχρι τα 6, δεν θέλει να αναγνωρίσει τα 10, κατά συνέπεια θέλει να είναι ουδέτερο αυτό το πλαίσιο για τον εναέριο χώρο και θεωρεί ότι δεν υπάρχει παραβίαση. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι άμα δεν περάσουμε εντελώς στα 12 ναυτικά μίλια, αυτό το θέμα θα υπάρχει πάντα υπό αμφισβήτηση ακόμα και αν είναι ξεκάθαρο από την πλευρά της Ελλάδος. Επίσης, όταν παίζουμε με το θέμα της ΑΟΣ, ουσιαστικά υποστηρίζουμε έμεσα και αυτό το θέμα. Και δεν είναι τυχαίο που βέβαια κάναμε την υφαλοκρηπίδα με την Ιταλία, στη συνέχεια κάναμε την ΑΟΣ και μόνο μετά κάναμε την επέκταση τη μερική στο Ιόνιο από τα 6 στα 12. Αυτή η διαδικασία είναι η πιο ανθεκτική όταν υπάρχουν προβλήματα ή ακόμα όταν δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα αλλά πάνω στριβές. Άμα το καταλάβουμε αυτό, θα καταλάβουμε ότι σπαταλάμε πάρα πολύ χρόνο να συζητάμε ακόμα για το θέμα της υφαλοκρηπίδας, να λέμε διάφορες ανοησίες για τη Χάγη χωρίς να βλέπουμε τι έχει γίνει το 82 και το 85 με αυτά τα θέματα. Δεν καταλαβαίνουμε ότι δεν πρόκειται να αλλάξει η Τουρκία και εμείς επιμένουμε. Ενώ η Τουρκία είναι αιμονική. Δεν θέλει να αλλάξει πάνω σε αυτό το θέμα γιατί ούτως ή άλλως δεν θέλει να αναγνωρίσει καν την ύπαρξη των νησιών. Άρα από τη στιγμή που η ΑΟΣ προωθεί τις νησιωτικές χώρες πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το εργαλείο στο έπακρον και όχι απλώς να το συζητάμε κάπου. Πρέπει λοιπόν να προχωρήσουμε, πρέπει να προχωρήσουμε και με το θέμα της θέσπισης, να προχωρήσουμε με τις οριοθετήσεις χωρίς να σπαταλάμε χρόνο και να μην ασχολούμαστε καθόλου με το θέμα της υφαλοκρηπίδας γιατί ούτως ή άλλως με την Τουρκία δεν έχει κανένα νόημα. Άρα άμα το δούμε με αυτόν τον τρόπο τότε θα είμαστε πραγματικά προετοιμασμένοι για να συνομιλούμε επί του πρακτέου με την Τουρκία διαφορετικά, όχι με τοπικά πάνω στο θέμα της υφαλοκρηπίδας γιατί ούτως ή άλλως έχει τη δική της προσέγγιση την αιμονική. Πρέπει να κοιτάξουμε τα πράγματα με ένα πιο ελεύθερο πεδίο δράσης όπως είναι η ΑΟΣ.